Θα προτείνω ένα τρόπο για να διορθώσουμε ένα πολυσέλιδο διαγώνισμα που μας έχει στείλει κάποιος μαθητής μας σε φωτογραφίες. Ας πούμε το μαθητή μου τον λένε Κώστα. Βλέπουμε εδώ τη φωτογραφία από την πρώτη σελίδα του διαγωνίσματος. Έχω ζητήσει από τον μαθητή μου να αριθμίσει τις σελίδες. Έχουμε την πρώτη σελίδα, τη δεύτερη σελίδα, την τρίτη σελίδα, την τέταρτη σελίδα με μεγάλα γράμματα, γιατί για να είναι πιο εύκολο να κατεβάσω τα αρχεία που μου έχει στείλει και να τα αποθηκεύσω. Για να διορθώσω αυτό το διαγώνισμα, το οποίο βλέπουμε ότι αποτελείται από 14 σελίδες, θα χρησιμοποιήσω δύο προγράμματα. Το ένα είναι το Incondo, το οποίο το χρησιμοποιούμε και για την εξαποστάσεως εκπαίδευση, για να γράφουμε και πρέπει κάποιος να το εγκαταστήσει. Και το δεύτερο είναι το LightShot, το οποίο είναι ένα πρόγραμμα που πατώντας το print screen μας μπορούμε να κόψουμε ένα κομμάτι της οθόνης και να το επικολλήσουμε κάπου αλλού, όπως θα δείξω σε λίγο. Το συνιστώ ανεπιφύλακτα σε κάποιον να το εγκαταστήσει. Λοιπόν, θέλω την πρώτη σελίδα του διαγωνίσματος και όλες τις υπόλοιπες να τις περάσω σε ένα αρχείο του Incondo. Εδώ είμαι σε ένα αρχείο του Incondo που έκανα μάθημα, που το έχω ονομάσει Γάμα Λυκείου. Θα πάω στα αρχεία για να δω όλα τα αρχεία του Incondo. Κλείνω το βιβλίο της Γάμα Λυκείου και θα φτιάξω ένα καινούριο αρχείο. Εδώ το ονομάζει βιβλίο, το οποίο θα το ονομάσω διαγώνισμα Κώστα. Εδώ είναι το διαγώνισμα του Κώστα. Το πατάω για να ανοίξει. Προς το παρόν δεν έχει κάποια σελίδα μέσα. Φτιάχνω μία καινούρια σελίδα και μπορώ να πάω σε δεύτερη, τρίτη, τέταρτη σελίδα να φτιάξω. Ξαναγυρίζω στην πρώτη σελίδα. Το διαγώνισμα αυτό, κρατώντας το control από το πληκτρολόγιο, μπορώ να το μεγαλώσω ή να το μικρύνω. Συνήθως βολεύει το πλάτος της σελίδας του διαγωνίσματος να είναι όσο και το πλάτος της οθόνης. Επαναλαμβάνω, κρατώντας πατημένο το control και με τη ροδέλα του ποντικιού μπορώ μάλιστα να βάλω και γραμμές. Τις γραμμές συνήθως τις βάζω στο 50%. Τώρα φαίνεται πιο καλά. Έχω λοιπόν ένα αρχείο του Incondo, το οποίο το έχω ονομάσει διαγώνισμα Κώστα, και θέλω τώρα να περάσω αυτή τη σελίδα, την πρώτη σελίδα του διαγωνίσματος, στην πρώτη σελίδα του αρχείου αυτού. Ο πιο εύκολος τρόπος για να το κάνουμε είναι να πάμε στις ρυθμίσεις, στις εφαρμογές και να αλλάξουμε την προεπιλεγμένη εφαρμογή, επιλέγουμε προεπιλεγμένες εφαρμογές για το πρόγραμμα προβολής φωτογραφιών. Να μην χρησιμοποιώ το πρόγραμμα φωτογραφίες, αλλά να χρησιμοποιώ το Incondo. Με αυτό τον τρόπο τώρα, αν θέλω να ανοίξω μία φωτογραφία που μου έχει στείλει ο μαθητής μου, δεν θα την ανοίξω στο πρόγραμμα φωτογραφία, αλλά θα την ανοίξω στο Incondo, το οποίο και θα μπει στην πρώτη σελίδα του αρχείου του Incondo που έχω αυτή τη στιγμή ανοιχτό. Λοιπόν, διπλοπατάω και έχω την πρώτη σελίδα του διαγωνίσματος. Τη μεγαλώνω λίγο. Πάω στη δεύτερη σελίδα του διαγωνίσματος. Πάω στο διαγώνισμα του Κώστα, επιλέγω τη δεύτερη σελίδα, διπλοπατάω, έχω τη δεύτερη σελίδα. Πάω στην τρίτη σελίδα. Όπως καταλαβαίνετε, αυτό είναι αρκετά γρήγορο να το κάνω, να βάλω τις 14 σελίδες σε 14 ισάρθμες σελίδες στο Incondo. Βλέπετε ότι ήδη έχω βάλει τις 5 πρώτες σελίδες, συνεχίζω αυτή τη διαδικασία και για τις 14. Με αυτό το κουμπί μπορώ να γυρίσω πίσω και να αρχίσω να διορθώνω το διαγώνισμα. Στο διαγώνισμα τώρα αυτό το διορθώνουμε γράφοντας το Incondo με τη γραφίδα. Ας πούμε ότι έχει κάποια λάθη το διαγώνισμα και θέλω να γράψω τα σωστά. Μπορώ να γράψω δίπλα σχόλια.
Δεν είναι σωστό αυτό, γράψε αυτό, το λύμα αυτό, η παράγωση αυτή είναι τόσο. Μπορώ να γράψω εγώ τη λύση. Μπορώ όμως να έχω, αν έχω τη λύση, εδώ έχω το θέμα και μια λύση σε ηλεκτρονική μορφή, εδώ χρησιμοποιώ το πρόγραμμα LightShot, το οποίο έχω εγκαταστήσει, πατώντας το print screen, παίρνω το ερώτημα γ1 και το φωτίζω με το ποντίκι μου και μετά μπορώ να το αντιγράψω μόνο αυτό το κομμάτι και να το επικολλήσω δίπλα από το θέμα που διόρθωσα. Αυτό τώρα, αν είναι ένα διαγώνισμα αρχαίων, μπορώ να του βάλω ή γλώσσας ή οτιδήποτε, ή έκθεσης, μπορώ να βάλω ένα κείμενο που θέλω με αυτόν τον τρόπο. Το ίδιο και στο επόμενο διαγώνισμα, στο β4, μπορώ να πάρω, τώρα βέβαια είναι άλλο διαγώνισμα εδώ, μπορώ να πάρω αυτό το κομμάτι και να το βάλω εδώ. Δηλαδή μπορώ να έχω δίπλα από το διαγώνισμα του μαθητή, όταν θα το στείλω, να βλέπει και τη σωστή απάντηση σε κάθε ερώτημα, εκτός από τις διορθώσεις που θα κάνω εγώ. Λοιπόν, όταν τελειώσω με τη διόρθωση και των 5 σελίδων, ήρθε η ώρα για να κάνω και όλες τις σελίδες αυτές ένα αρχείο Acrobat και να τις στείλω. Πώς? Πατάω αυτό το κουμπί και βλέπω εδώ και τις 5 σελίδες και μπορώ να κάνω εξαγωγή ως αρχείο PDF με το Encodo. Το διαγώνισμα του Κώστα μπορώ να το βάλω σε κάποιο αρχείο . Βλέπουμε εδώ ένα διαγώνισμα διορθωμένο από το αρχείο του Acrobat, όπου εκτός από τη βαθμολογία βλέπουμε δίπλα και τη σωστή λύση στο διαγώνισμα, έστω και αν είναι χειρόγραφη. Δεν έχεις αποδείξει ότι δεν μηδενίζεται. Δίνω την απόδειξη, δεν χρειάζεται να την ξαναγράψω. Τώρα βέβαια θα μπορούσαμε να στείλουμε όλο το αρχείο με τις λύσεις στο μαθητή και να τις συγκρίνει μία προς μία, αλλά δεν είναι τόσο εύκολο. Εδώ ο μαθητής έχει καλύτερη εικόνα σε κάθε σελίδα το τι έχει γράψει. Εδώ δεν πρόλαβε να τελειώσει και μάλιστα μπορούμε να βάλουμε, αφού σκανάρουμε και το βαθμολόγιο, και να δει το βαθμό του. Το αρχείο Acrobat μπορούμε να το αποθηκεύσουμε στο Dropbox και να στείλουμε το σύνδεσμο για να το ανοίξει ο μαθητής και να το μελετήσει. Φυσικά υπάρχουν και άλλοι τρόποι να διορθώσουμε ένα διαγώνισμα. Αυτός είναι ένας πιθανός τρόπος για όποιον τον επιλέξει.